Γεια σας παιδιά, δεν Christian Bieber εδώ. Αποφασίσαμε τι θα κάνουμε τελικά σήμερα. Θα κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμού. Συμπόη, μην το πάρεις κατάκαρδα. Είναι καθαρά κωμικό. Ξεκίνα. Σήμερα ξύπνησα το πρωί και είδα τον κάθε επικραμμένο θα βγάζει βίντεο με μένα. Τέλος πάντων, για να το κάνω πιο χοντρικό, μάνο έκανα copyright σε όλα τα βίντεο και τώρα σίγουρα τώρα κλαις, είσαι ένα κλαμμένο μουνί και μου έστειλε ένα inbox ο Μάνος, μου λέει ρε φίλε, όλα είναι κωμικά, εντάξει Μάνο κλαις, δεν είσαι όπως τους άλλους πικραμένους, άμα θέλεις να κάνεις βίντεο με μένα θα με πληρώνεις. Έτσι είναι, έκανα copyright, είστε όλοι μαλάκες, Μάνο, γαμιέσαι, είστε για τον Μπούτσο, είστε όλοι για τον Μπούτσο, είστε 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 για τον Μπούτσο. Τέλος πάντων, όσοι λέτε πως το 2J δεν θα χωρίσει με την Κάτια, στο Μπούτσο μου, η Κάτια σίγουρα θα χωρίσει με τον 2J και θα έρθει στην αγκαλιά μου, θα φτιάξουν σου λέω. Εδώ, μαλάκας, ο 2J είναι μαλάκας. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, άντε γεια!